Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα νέο βίντεο και σήμερα θα παίξουμε με την αδερφή μου Banana Eats. Έχασα την αξιοπρέπειά μου πρώτη και τελευταία φορά γιατί έπρεπε να μπω Roblox. Δεν γινότανε. Πάμε στο garbage graveyard. Ναι, αλλά παιδιά δεν θα ξαναχάσει την αξιοπρέπειά μου, σας το λέω. Αρχίζουμε παιδιά. Παιδιά να ξέρετε θα τη σκίσω. Η Μαρίνα είναι μπανάνα η αδερφή μου. Είμαι η καλύτερη μπανάνα που υπάρχει. Είναι καλά. Και όμως. Θα σου πω εγώ θα σκίσω. Είσαι νουμπάκι. Μίλα εσύ. Παιδιά δυστυχώς έχασα την αξιοπρέπειά μου, αλλά έπρεπε να μπω Roblox. Σας το ξαναλέω επειδή έτσι είναι. Το Roblox είναι φοβερό, δεν ξέρω τι λες. Παιδιά παίζουμε στο Pro Server και στο Pro Server είναι όλα δύσκολα, άμα ξέρεις με την μπανάνα σε αυτό το κύριο. Hey! Το άκουσα αυτό. Με νοιάζει, Θα έπρεπε. δεν με νοιάζει. Πάω. Θα κάνω 1000 κομμάτια. Είναι καλά. Ξέρεις να σου πω ότι άμα δεν τελειώσουμε όλα τα quest, δεν κλείνει το βίντεο. Προφανώς δεν θα παίξω 6 μάτς, κάποια θα τα κόψω ή θα κόψω σκηνές από το μάτς, αλλά θα αυτό. Συνέχισε να μιλάς. Α. Συνέχισε. Δεν έχεις πει. Ρε φίλε είναι άδικο, Ποιο είναι άδικο. εγώ πρέπει να μιλάω στην κάμερα, εσύ δηλαδή τι άλλο κάνεις. Εγώ συνοχλώ, σου κάνω τη ζωή δύσκολη. Θα σου δώσω πολλά, θα σου δώσω πολλά, άφησέ με. Έλα ρε φίλε. Θα σου δώσω πολλά. Θα Θα σου δώσω πολλά! Δεν μ' ακούει. Ναι, νομίζω είναι λίγο πολλά τα achievements. Άκυρο θα το κάνουμε σε 2 part. Ή μάλλον σε δύο βίντεο. Οπότε δυστυχώς θα ξαναχάσω την αξιοπρέπειά μου και θα μπω. Αρχίζει νέο μάτ. Εδώ πέρα τους έχω. Δεν είναι και πάλι, ρε φίλε. Ο Purple Dreamer δηλαδή ο Sonic είναι μπανάνα. Όχι ρε φίλε. Α, άκυρο. Νόμιζα θα σε έτρεγε ο ίδιος ο άντρας. Ποιος είναι μπανάνα, τι να κάνεις. Παιδιά, περιμένετε να φύγει λίγο μακριά. Εντάξει. Yes. Δεν ξέρω άμα θα το κάνω σε 2 σε ένα part. Το βίντεο αυτό μπορεί να μην τα κάνω όλα, να κάνω τα μισά και να το συνεχίσω σε ένα άλλο. Ω, η μπανάνα. Καλά. Όχι ρε φίλε, όχι ρε φίλε, δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Οκ. Έχω χρόνο να φύγω, τέλεια. Κέικ. Φέρτο. Φύγε, φύγε, είναι από εκεί. Όχι, παίζει να μην είδε. Όχι ρε φίλε, με κυνηγάει ακόμα. Έλα ρε φίλε. Κυνήγα κάποιον άλλον αδερφέ. Μην μου το κάνεις αυτό. Κυνήγησέ την φίλε για εκδίκηση από πριν. Τι πριν. Εσένα σκότωσε γι' αυτό. Για μένα κάτω. Όχι ρε γαμ... Τώρα σε ποιον θα πάει. Πήγε σε μένα ρε φίλε. Εσύ πάτησες την μπανάνα του. Όχι. Έλα. Αλλά ακόμα μου βγάζει ότι είναι κοντά, ενώ δεν έχω ιδέα που είναι. Τι, πώς με είδε, φεύγανα. Εμένα μου έχει φάει τη μία ζωή. Θα είμαι αποφυγή σαν τον Εμπάπε. Κίλιαν Εμπάπε. Έλα ρε και εγώ νομίζω τελείως άλλον Εμπάπε. Ποιον άλλον ρε μπρο. Φαίνεται λίγο το... Α, όχι δεν φαίνεται τίποτα. Ποιον άλλον.
Επειδή είπες Εμπάπε και μετά λες Κίλιαν Εμπάπε, λες και δεν ξέρω ποιος είναι ο Εμπάπε. Έπρεπε να πεις το όνομα του. Γιατί να πω, αφού είπα ότι έπαιξα τρίπλα σαν τον Εμπάπε, ποιον άλλο. Ναι, το ξέρω, έτσι όπως το είπες είναι, λες και εμείς δεν ξέραμε. Μια καλά, τέλος πάντων. Έλα ρε! Ρε, παίζει να κάνει και να κλέβει με τον άλλον, να του λέει Αυτό. που είμαστε, επειδή κάνουν teaming. Ποιος? Είναι με έναν τυπά εδώ πέρα. Με τον Black Days. Είναι φίλοι. Τώρα έχει πεθάνει. Ναι, δεν τον βλέπω στο τέτοιο. Φίλε, κάνουνε teaming! Τι είμαι. Δεν το επιτρέπω αυτό, παιδιά. Λίγο τρώμε. Ναι. Μαμά, ακούγεσαι. Παιδιά, λογικά θα πάρω τα coins και θα τα αφήσουμε για ένα επόμενο επεισόδιο. Τι Τίποτα. Δεν είχε ωραίο καιρό σήμερα απλά και είπα να το πω. Οκ, τελειώνουμε το γύρο, guys, και θα τα πούμε στην επόμενο βίντεο. Γιατί Sonic, νόμιζα ότι ήσουν cool. Τον κάνω να νιώθει άσχημα και να μην ξανακάνει ποτέ έτσι. Δεύτερη φορά. Α, δεν ήταν ο Sonic αυτός που έπεσε. Δεν ήσουν εσύ αυτός που έπεσε, νόμιζα ότι έπεσε εσύ. Δεν ήταν το Sonic. Ο Sonic ήταν. Καλά του κάνεις. Υπακού ανθρώπου. Καλά του κάνεις τον άντρα σου. Δεν το Δεν είναι περίμενα. πια άντρας μου επειδή Παιδιά, με το meme της ημέρας είναι ότι ο Sonic είναι ο άντρας της Μαρίνας. 6-3-5 θυμίσου το. Γιατί να στο θυμηθώ, αφού είμαι μπανάνα. Ναι, αλλά είσαι ο αδερφός μου πάνω απ' όλα. Ήδη το έχουν κάνει. Α, ευτυχώς επειδή δεν θυμάμαι καν τι ήταν. 6-3-5 ρε. Του λέω, νόμιζα ότι είσαι cool και μου έστειλε μια τελεία. Πώς να το πάρω αυτό. Δεν ξέρω. Είναι χωρισμός μας, παιδιά, αυτό ήτανε. Είναι προδότης. Εγώ πάλι είμαι ο πιο cool σε όλο τον κόσμο. Δεν ξέρω τι βλακίες. Άρα και ποιον απάτησαν. Εγώ το έκανα, sorry. Τι λες ρε. Αχ, πού είναι τώρα η πόρτα. Α, εδώ είναι η πόρτα. Πρώτη. Γιατί είναι ρε μπρο όλοι μαζεμένοι εκεί. Έλεος. Παιδιά, δεν τα πούμε σε ένα... That Sonic. Περιμένετε. Παιδιά, περιμένετε. Πήγε Sonic. Α, θα τα πούμε στην επόμενο βίντεο. Πάει, μην ξεχάσετε όμως να κάνετε subscribe στο 2J. Παιδιά, αναρωτιέμαι γιατί το είχα πει αυτό στο προηγούμενο βίντεο. Ναι. Και στο 2J. Αυτό θα το κόψω. Παιδιά, κάντε και ένα subscribe σε μένα, είναι δωρεάν. Όχι στο 2J, όπως είπα στο προηγούμενο, κάντε σε μένα αντί για αυτόν. Bye, θα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.